Εδώ έχουμε το μοντέλο Browning BPS με κάνει 51 εκατοστών, κοντάκι και πάπια από πλαστικά μέρη. Το όπλο έχει στένωση κυλίνδρου, είναι πλήρως αμφιδέξιο, διότι όλες οι λειτουργίες μπορούν να γίνουν είτε από ένα δεξιόχειρα είτε από ένα αριστερόχειρα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Η ασφάλεια βρίσκεται στην κορυφή. Η μπάσκουλα είναι κατασκευασμένη από ατσάλι, όπως και η σκανδαλοθήκη είναι μεταλλική, και μας διευκολύνει για τον απλούστατο λόγο ότι και η γέμιση και η απογέμιση του όπλου μπορεί να γίνει από το κάτω μέρος. Το όπλο έρχεται από το εργοστάσιο με ένα ελαστικό πέλμα που μετριάζει το κλώτσιμα, στάνταρ αορτηριούχους, μπρος και πίσω. Ο μοχλός απελευθέρωσης του κλίστρου βρίσκεται σε θέση που μπορεί να χρησιμοποιηθεί εύκολα είτε από δεξιόχειρα είτε από αριστερόχειρα. Η σκανδάλη είναι φτιαγμένη από μέταλλο και λόγω του σχεδιασμού που δεν απαιτεί την απόρριψη από το πλάι, έχει τη μικρότερη διαδρομή από όλα τα αναλυτικά του φεκιά. Πολύ ωραία. Επειδή το όπλο είναι σχεδιασμένο ώστε να μην έχει οποία απόρριψης δεξιά ή αριστερά, όλες οι λειτουργίες και της γέμισης και της απόρριψης γίνονται από το κάτω μέρος. Όπως βλέπετε δουλεύει το ίδιο και για δεξιά και για αριστερά. Όπως βλέπετε, είναι ένα όπλο που ρίχνει πάρα πολύ γρήγορα. Πρόκειται για ένα πολύ καλοφτιαγμένο και ποιοτικό όπλο, το οποίο γίνεται ελκυστικότερο αυτή την εποχή λόγω της προσφοράς που κάνει η Browning, δίνοντας μαζί με το όπλο μία θήκη Alpha Tactical της σειράς Black Label και ένα σετ οτοασπίδων και γυαλιών για την προστασία των ανθρώπων που θα το χρησιμοποιούν.